Νίκος είσαι? Ευτυχώς πήρες τηλέφωνο, τέλος. Ναι, τώρα μόλις γύρισα, τώρα μπήκα στο σπίτι. Έκανε εξετάσεις, περιμένουμε τις εξετάσεις. Δεν είναι καλά πάντως. Δεν έχει επαφή με το περιβάλλον, Νίκο, δεν έχει επαφή με το περιβάλλον. Εκεί είμαι, από χτες είμαι εκεί πέρα, δεν έχει επαφή με το περιβάλλον, δεν πάει καλά, Νίκο. Ναι, το ξέρω. Ωραία να τα λες εσύ από μακριά. Τρέχω σαν την τρελή και εγώ. Τα παιδιά είναι τώρα σχολείο. Δεν είναι αυτό. Σε πήρα και τηλέφωνο γιατί θα χρειαστεί, Νίκο, να βάλουμε κάποια γυναίκα το βράδυ. Δεν μπορώ να κάτσω εγώ. Τα παιδιά, ποιος θα τα κρατήσει, δεν μπορώ να κάτσω εγώ. Και καταλαβαίνεις βέβαια ότι δεν μπορώ και οικονομικά, πρέπει να με βοηθήσεις. Δεν... Ναι, πρέπει να έρθεις, Νίκο, μου φαίνεται πρέπει να έρθεις. Το ξέρω. Πότε έχει αεροπλάνο για Αθήνα? Το απόγευμα? Θα πάρεις άδεια? Αν μπορείς. Ναι, πάρε άδεια, πάρε. Ναι. Ωραία, σε περιμένω. Το βράδυ μάλλον, Ωραία. Θα είμαι στο νοσοκομείο. Εντάξει, θα τα πούμε. Άντε, γεια. Νίκο. Δεν την πρόλαβες, Νίκο. Δεν την πρόλαβες.